Αδελφοί και αδελφές, σήμερα συγκεντρωνόμαστε με καρδιές γεμάτες πίστη και ελπίδα, στρέφοντας το βλέμμα μας στον ένδοξο Άγιο Γεώργιο, τον τροπεοφόρο και προστάτη, τον πολεμιστή του Χριστού που φωτίζει το μονοπάτι μας με το φως της Θείας Χάριτος. Υπό την σκέπη του, καλούμαστε να αναγνωρίσουμε την ακατάπαυστη προστασία του Θεού που σαν φάρος φωτίζει τις σκοτεινές στιγμές της ζωής μας. Ο Άγιος Γεώργιος, με το θάρρος και την ακλόνητη πίστη του, μας διδάσκει ότι η Θεία Δύναμη είναι πάντα παρούσα, έτοιμη να μας υπερασπιστεί ενάντια σε κάθε καταιγίδα. Η παρουσία του είναι σαν ασπίδα που μας περιβάλλει, σαν φωτεινό σπαθί που διαλύει το σκοτάδι της απόγνωσης. Ας ανοίξουμε λοιπόν τις καρδιές μας και ας δηλώσουμε την πίστη μας στον Κύριο, που μέσω του Αγίου Γεωργίου μας καλεί να βαδίσουμε με θάρρος και εμπιστοσύνη. Η πίστη μας δεν είναι απλώς μια λέξη, αλλά μια ζωντανή φλόγα που καίει μέσα μας, φωτίζοντας κάθε μας βήμα προς την αλήθεια και την ελπίδα. Ας σταθούμε ενώπιον του Θεού με ευλάβεια, αναγνωρίζοντας ότι η δύναμή του μας περιβάλλει, μας καθοδηγεί και μας προστατεύει. Ο Άγιος Γεώργιος, ο ένδοξος μάρτυρας, στέκεται δίπλα μας, έτοιμος να μεσιτεύσει για εμάς, να μας οδηγήσει στη νίκη κατά των πειρασμών και των δυσκολιών. Ας τον επικαλεστούμε με πίστη ακλόνητη, γνωρίζοντας ότι ο Θεός, μέσω του Αγίου Του, ακούει τις προσευχές μας και μας χαρίζει τη δύναμη να υπερβούμε κάθε εμπόδιο. Ας αφήσουμε την καρδιά μας να γεμίσει με ευγνωμοσύνη για την αγάπη Του, που ποτέ δεν μας εγκαταλείπει, και ας δηλώσουμε με βεβαιότητα ότι είμαστε παιδιά του φωτός, παιδιά του Θεού, που με την πίστη μας μπορούμε να μεταμορφώσουμε τη μοίρα μας. Ας προσευχηθούμε με θέρμη, καλώντας τον Άγιο Γεώργιο να μας οδηγήσει στο μονοπάτι της σωτηρίας, γνωρίζοντας ότι η Θεία Χάρις είναι πάντα κοντά μας, έτοιμη να μας ανασηκώσει και να μας δώσει τη νίκη. Καθώς προχωράμε στην προσευχή μας, ας αφήσουμε την ψυχή μας να ενωθεί με το Πνεύμα του Αγίου, που μας καλεί να εμπιστευτούμε απόλυτα την πρόνοια του Θεού. Η πίστη μας, αδελφοί, είναι το κλειδί που ανοίγει τις πύλες της Θείας Ευσπλαχνίας, και ο Άγιος Γεώργιος είναι ο φύλακας αυτών των πυλών, έτοιμος να μας οδηγήσει στην παρουσία του Κυρίου. Κύριε Παντοκράτορ, Θεέ του ελέους και της αγάπης, στρέφουμε τις καρδιές μας προς Εσένα, οικετεύοντας το έλεος Σου μέσω του Αγίου Γεωργίου, του τροπεοφόρου μάρτυρα. Με ταπείνωση και συντριβή, ζητάμε τη συγχώρεση και την προστασία Σου, γνωρίζοντας ότι είμαστε αμαρτωλοί και αδύναμοι μπροστά στο μεγαλείο Σου. Οι ψυχές μας βαραίνονται από το βάρος των δοκιμασιών, από τις θλίψεις που σαν κύματα μας κατακλείζουν. Ποιος από εμάς δεν έχει νιώσει το σκοτάδι της απελπισίας? Ποιος δεν έχει παλέψει με τις αμφιβολίες, τις αποτυχίες, τις ασθένειες ή τις απώλειες? Κάθε ψυχή κουβαλά το δικό της σταυρό, Κύριε, και σήμερα στεκόμαστε ενώπιόν Σου με δάκρυα στα μάτια, παρακαλώντας σε να μας ελευθερώσεις από τα δεσμά του πόνου. Οι καρδιές μας είναι γεμάτες από τις πληγές της καθημερινότητας, ο φόβος της αβεβαιότητας, η μοναξιά που μας κατατρώγει, οι συγκρούσεις που διχάζουν τις οικογένειές μας, οι αρρώστιες που αποδυναμώνουν το σώμα και το πνεύμα μας. Με ταπεινότητα σε οικετεύουμε να ακούσεις την κραυγή μας, να δεις τα δάκρυά μας, να αγγίξεις τις πληγωμένες μας καρδιές. Ο Άγιος Γεώργιος, ο γενναίος πολεμιστής Σου, μας διδάσκει ότι ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές η δική Σου χάρις είναι αρκετή για να μας ανασηκώσει. Σαν τον δράκο που νίκησε, έτσι και εμείς ζητάμε να νικήσουμε τους εσωτερικούς μας δαίμονες, τις αδυναμίες και τις αμαρτίες μας. Με απόλυτη ταπείνωση γονατίζουμε ενώπιον Σου, γνωρίζοντας ότι δεν είμαστε άξιοι της αγάπης Σου, μα εμπιστευόμενοι την απέραντη ευσπλαχνία Σου. Ας γίνει η προσευχή μας μια γέφυρα που μας ενώνει με το έλεος Σου, μια κραυγή που αντυχεί στους ουρανούς. Ας μας δώσει ο Άγιος Γεώργιος το θάρρος να συνεχίσουμε να πολεμήσουμε τον καλό αγώνα, να παραμείνουμε πιστοί στην κλήση Σου. Κύριε, το βάρος των δοκιμασιών μας είναι βαρύ, μα η πίστη μας είναι ισχυρότερη. Με την μεσιτεία του Αγίου Γεωργίου ζητάμε να μας ελευθερώσεις από κάθε πόνο, να μας δώσεις τη δύναμη να σηκωθούμε και να βαδίσουμε προς το φως Σου. Ας είναι η οικεσία μας αληθινή, γεμάτη ταπείνωση και εμπιστοσύνη, γνωρίζοντας ότι Εσύ, ο Θεός της αγάπης, δεν μας εγκαταλείπεις ποτέ. Καθώς συνεχίζουμε την προσευχή μας, ας αφήσουμε τις καρδιές μας να ανοιχτούν πλήρως, έτοιμες να δεχτούν το έλεος Σου και την καθοδήγηση του Αγίου Γεωργίου. Ω Κύριε, οι καρδιές μας κραυγάζουν σαν πληγωμένα πουλιά που αναζητούν καταφύγιο στα φτερά της χάριτός Σου. Η ψυχή μας, σαν ξερό χωράφι που διψά για βροχή,
περιμένει τη δροσιά του ελέου σου. Ο Άγιος Γεώργιος, ο φωτεινός πολεμιστής, μας δείχνει το δρόμο κρατώντας το δόρυ της πίστης που διαπερνά κάθε σκοτάδι. Η προσευχή μας είναι σαν ποτάμι που κυλά προς εσένα, γεμάτο δάκρυα αλλά και ελπίδα, γεμάτο πόνο αλλά και πίστη. Εσύ, Κύριε, είσαι ο γιατρός των ψυχών μας. Εσύ είσαι το φως που διαλύει το σκοτάδι. Εσύ είσαι η δύναμη που μας κρατά όρθιους. Πώς να μην κλάψουμε μπροστά στο μεγαλείο σου, πώς να μην οικετεύσουμε τον Άγιο Γεώργιο να μεσιτεύσει για εμάς. Η καρδιά μας χτυπά δυνατά, σαν τύμπανο που καλεί τον ουρανό να ακούσει τη φωνή μας. Ο Άγιε Γεώργιε, εσύ που νίκησες το κακό, εσύ που στάθηκες ακλόνητος μπροστά στους διώκτες σου, δώσε μας το θάρρος σου, δώσε μας τη δύναμή σου. Η ψυχή μας είναι σαν καράβι στη φουρτούνα, μα με την πίστη μας κρατάμε το τιμόνι, γνωρίζοντας ότι εσύ, Κύριε, είσαι ο καπετάνιος μας. Κάθε δάκρυ μας είναι μια προσευχή, κάθε αναστεναγμός μας είναι μια οικεσία, κάθε χτύπος της καρδιάς μας είναι ένα κάλεσμα προς εσένα. Ω Θεέ μου, εσύ που θεραπεύεις τις πληγές μας, εσύ που ανασταίνεις τις ψυχές μας, άκουσε τη φωνή μας. Ο Άγιος Γεώργιος, σαν φάρος στη νύχτα, μας καθοδηγεί προς εσένα. Μας δείχνει ότι η νίκη είναι δυνατή, ότι η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ. Ας είναι η προσευχή μας σαν θυμίαμα που ανεβαίνει στους ουρανούς, γεμάτο ευωδία πίστης και αγάπης. Ας είναι τα λόγια μας σαν φτερά που μας ανεβάζουν κοντά σου, μακριά από το σκοτάδι του κόσμου. Κύριε, εσύ είσαι ο βράχος μας, εσύ είσαι η ασπίδα μας, εσύ είσαι η σωτηρία μας. Με τον Άγιο Γεώργιο δίπλα μας δεν φοβόμαστε, γιατί η πίστη μας είναι ισχυρότερη από κάθε φόβο. Καθώς συνεχίζουμε, ας αφήσουμε την καρδιά μας να γεμίσει με το φως της Θείας Παρουσίας, έτοιμοι να δεχτούμε τη δύναμη της μεσιτείας του Αγίου. Η προσευχή μας, αδελφοί, είναι μια γέφυρα που ενώνει τον ουρανό με τη γη, το πνεύμα με την ύλη, την ψυχή μας με τον Θεό. Ο Άγιος Γεώργιος, ως μεσίτης, φέρνει τις οικεσίες μας ενώπιον του θρόνου του Κυρίου, μεταφέροντας τις κραυγές μας, τα δάκρυά μας, τις ελπίδες μας. Η θεολογία της μεσιτείας είναι ο πυρήνας της πίστης μας. Πιστεύουμε ότι οι Άγιοι, ως φίλοι του Θεού, πρεσβεύουν για εμάς, ενώνουν τις προσευχές μας με τη δική τους αγιότητα. Ο Άγιος Γεώργιος, με τη ζωή του και το μαρτύριό του, μας δείχνει ότι ο Θεός δεν είναι μακριά, αλλά κοντά μας, παρόν σε κάθε στιγμή της ζωής μας. Η σύνδεση μεταξύ του πνευματικού και του γήινου κόσμου είναι ζωντανή. Κάθε προσευχή μας, κάθε αναστεναγμός μας, ανεβαίνει στους ουρανούς και επιστρέφει σαν χάρις που μας αγκαλιάζει. Ο Άγιος Γεώργιος με το δόρυ του δεν πολεμά μόνο τους εξωτερικούς εχθρούς, αλλά και τους Syria Assistant, τους εσωτερικούς, τις αμαρτίες και τους φόβους μας. Η μεσιτεία του είναι μια υπόσχεση ότι ο Θεός ακούει, ότι ο Θεός φροντίζει, ότι ο Θεός αγαπά. Αυτή η σύνδεση μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε, να πολεμήσουμε τον καλό αγώνα, να παραμείνουμε πιστοί. Ας προσευχηθούμε λοιπόν με τη βεβαιότητα ότι ο Άγιος Γεώργιος στέκεται δίπλα μας, κρατώντας το χέρι μας, οδηγώντας μας προς το φως του Θεού. Καθώς συνεχίζουμε, ας εμβαθύνουμε στην πίστη μας, γνωρίζοντας ότι η προσευχή μας δεν είναι μάταιη, αλλά μια ζωντανή επικοινωνία με τον Δημιουργό μας. Κύριε, με την πρεσβεία του Αγίου Γεωργίου, ζητάμε τη βαθιά θεραπεία της ψυχής μας, την απελευθέρωση από τα βάρη που μας καταπιέζουν, την προστασία από κάθε κακό. Η προσευχή μας είναι μια κραυγή για μεταμόρφωση, για μια νέα αρχή, για μια καρδιά καθαρή και γεμάτη αγάπη. Ζητάμε, Κύριε, να μας ελευθερώσεις από τους εσωτερικούς μας δαίμονες, από τις αμφιβολίες και τις αμαρτίες που μας κρατούν μακριά σου. Ο Άγιος Γεώργιος, ο νικητής του κακού, μας δείχνει ότι η νίκη είναι δυνατή, ότι η πίστη μας μπορεί να μετακινήσει βουνά. Ζητάμε την προστασία σου από κάθε πνευματικό κίνδυνο, από κάθε πειρασμό που απειλεί να μας απομακρύνει από το μονοπάτι σου. Η καρδιά μας λαχταρά την ειρήνη, την ελπίδα, την αγάπη που μόνο εσύ μπορείς να δώσεις. Ας γίνει η προσευχή μας ένα φως που διαλύει το σκοτάδι, μια φλόγα που καίει κάθε φόβο, μια γέφυρα που μας φέρνει κοντά σου. Με την καθοδήγηση του Αγίου Γεωργίου ζητάμε να μεταμορφωθεί η μοίρα μας, να γίνουμε νέοι άνθρωποι, γεμάτοι πίστη και θάρρος. Ας είναι η ζωή μας μια δοξολογία προς εσένα, μια μαρτυρία της αγάπης σου, μια απόδειξη της δύναμής σου. Κύριε, δώσε μας τη χάρη να βαδίσουμε με τον Άγιο Γεώργιο, να πολεμήσουμε με θάρρος, να ζήσουμε με αγάπη, να σε δοξάζουμε με κάθε μας ανάσα. Αμήν.